Καλησπέρα σε όλους και όλες. Από το μαρτυρικό Ασπρόπυργο, από την πόλη των ελεύθερων προϋορκημένων, από μια πόλη που τελεί υποκατάληψη του καπιταλιστικού κέρδους και του άναρχου τρόπου καπιταλιστικής ανάπτυξης. Απέναντί μου σήμερα δεν έπρεπε να ήταν μόνο ο κύριος Υπουργός. Έπρεπε να ήταν όλες οι κυβερνήσεις των τελευταίων 30 χρόνων, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας, δήμαρχοι και περιφερειάρχες, που έχουν μετατρέψει μια πόλη αγροτική, παραγωγική, που τροφοδοτούσε όλη την Αθήνα με παραγωγή γάλακτος και κρέατος σε μια σήμερα ειλικρινά πύρινη κόλαση. Ο Ασπρόπυργος είναι ένας δήμος που συνυπάρχουν σπίτια, βιομηχανίες, logistic, κέντρα μεταφοράς, κέντρα ανακύκλωσης, χωματερή και άνθρωποι. Ο Ασπρόπυργος είναι μια πόλη που με ευθύνη όλων διαχρονικά των κυβερνήσεων, των δημάρχων και των περιφερειών δεν εξασφαλίστηκε ποτέ η οδική ασφάλεια, η ακεραιότητα και η προστασία των χιλιάδων κατοίκων να κυκλοφορήσουν στην πόλη τους, καθώς και να συμβάλλει κανείς από όλους στην κυκλοφοριακή αποσυμφόρηση των ήδη επιβαρημένων οδών. Ο Ασπρόπυργος είναι μια περιοχή όπου οι νεκροί ντιλιβεράδες από τα τροχαία, οι νεκροί στο οδόστρωμα, αλλά και οι δεκάδες νεκροί μέσα στις βιομηχανίες, τα κέντρα ανακύκλωσης, καθημερινά προσθέτονται στον αμαρτωλό λογαριασμό της καπιταλιστικής ανάπτυξης. Ο Ασπρόπυργος είναι μια πόλη όπου τα ατυχήματα από προπάνιο, μέσα στα εργοστάσια και τις αποθήκες, στον ΑΔΜΙΕ, στη Φασοπλάστ, στην Πολυέκο, στα δηληστήρια, στην Πετρογκάζ και καθημερινά στα κέντρα ανακύκλωσης δίνουν και παίρνουν. Ο Ασπρόπυργος είναι μια πόλη όπου τα μικρά παιδιά διασχίζουν περνώντας ανάμεσα στα τεράστια οχήματα βαρέα και μη, προκειμένου να πάνε στο σχολείο τους. Ο Ασπρόπυργος είναι μια πόλη όπου οι εργαζόμενοι σηκώνονται από τις 6 ώρα το πρωί για να μην βρούνε την κίνηση φτάνοντας στο χώρο δουλειάς τους και κοιμώνται έξω από τους χώρους δουλειάς. Επιπλέον όλων αυτών, ο κίνδυνος ενός μεγάλου βιομηχανικού ατυχήματος ελοχεύει. Κρώμε τον κίνδυνο του κινδύνου και λέμε ότι εδώ και τώρα πρέπει να πάρθουν μέτρα. Επανειλημμένως, σωματεία, ομοσπονδίες και ενώσεις έχουν φέρει το θέμα στο προσκήνιο. Σήμερα, με την εμπιστοσύνη που μας έχει δείξει ο λαός της Δυτικής Αττικής, ως ΚΚΕ, βάζουμε το θέμα στο Κοινοβούλιο. Ρωτάμε τον κύριο Υπουργό και απαιτούμε απάντηση. Τι μέτρα θα πάρθουν έτσι ώστε να αποσυμφορηθούν οι δρόμοι που βρίσκονται μέσα στον οικιστικό ιστό του Ασπροπύργου από την κίνηση βαρέων οχημάτων, να προστατευτούν οι κάτοικοι και οι εργαζόμενοι της πόλης που βρίσκονται διαρκώς σε κίνδυνο? Δεύτερον, τι μέτρα θα πάρει η κυβέρνηση έτσι ώστε να συγκροτηθεί ολοκληρωμένο σχέδιο για την πρόληψη και την αντιμετώπιση ενός πιθανού βιομηχανικού ατυχήματος μεγάλης έκτασης? Τρίτον, ολοκληρώστε κύριε συνάδελφε, δύο είναι τα ερωτήματα που επιτρέπονται. Ολοκληρώνω. Είναι ενημερωμένη η κυβέρνηση για το νέο σχέδιο πόλεως που φέρνετε, που δεν προβλέπεται κανένας καινούριος δρόμος περιφερειακός και μη για την αποσυμφόρηση? Αντιθέτως, βιομηχανικές ζώνες, ζώνες logistic, κέντρων ανακύκλωσης και χωματερών. Σας ευχαριστώ, κύριε Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο συνάδελφο. Κύριε Υφυπουργέ, έχετε το λόγο για την πρωτολογία σας για 3 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, καταλαβαίνετε ότι τα θέματα αυτά είναι τόσο σημαντικά που σε 3 λεπτά δεν μπορούν να απαντηθούν. Αλλά επειδή ο κύριος συνάδελφος... Κύριε Υφυπουργέ, αυτοί είναι οι κανόνες. Συμφωνώ και πάντα είμαστε μέσα στο πλαίσιο. Αλλά δεν μπορώ να ακούω σε αυτή την αίθουσα για τις ζητήματα εμπιστοσύνης όταν αυτή τη στιγμή ο λαός του Ασπροπύργου, όπως και ο ολόκληρος ελληνικός λαός, έχει εμπιστευτεί τη Νέα Δημοκρατία και την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Κύριε συνάδελφε, εγώ καταλαβαίνω το ιδιαίτερο ενδιαφέρον για μια περιοχή που ζείτε, που εργάζεστε, που μεγαλώνετε. Και ευχαριστώ για το ερώτημά σας. Είναι ένα κέρυας σημασία ζήτημα που αφορά όχι μόνο την πόλη του Ασπροπύργου, αλλά και πολλούς οικισμούς της χώρας μας. Χωρίς αμφιβολία, ο σωστός σχεδιασμός και η καλή οργάνωση της αστικής εφοδιαστικής δεν είναι μια εύκολη υπόθεση. Όμως θεωρώ ότι με αυτή σας την ερώτηση
Ναι, μεν περιγράφεται μια ανησυχητική κατάσταση, αλλά ταυτόχρονα απαξιώνεται το σύνολο του έργου και τις προσπάθειες του Δήμου Ασπροπύργου, της Περιφέρειας και των συναρμόδων Υπουργείων. Ο Δήμος Ασπροπύργου αποτελεί έναν Δήμο με πληθυσμό 30.251 κατοίκων και έκταση που ξεπερνά τα 100.000 τετραγωνικά μέτρα. Παρατηρείται σημαντική ανάπτυξη της βιομηχανίας με συνύπαρξη σε σημαντικό βαθμό με άλλες χρήσεις γης, όπως είναι φυσικά η κατοικία. Χαρακτηριστική μάλιστα είναι και η ανάπτυξη της βαριάς βιομηχανίας στην περιοχή, κυρίως στη νότια προέκτασή του που φτάνει στον κόλπο της Ελευσίνας, όπου έχουμε την παραλία του Ασπροπύργου, την παραλιακή ζώνη του Δήμου, όπου συναντώνται ιδιαίτερα σημαντικές βιομηχανίες και άλλες εγκαταστάσεις. Χαρακτηριστικός προς την ιδιαίτερη κρισιμότητα της περιοχής αυτής είναι το γεγονός ότι σε αυτήν χωροθετούνται 5 εγκαταστάσεις ανώτερης βαθμίδας, η κάθε μία από τις οποίες οφείλει να καταρτίζει ειδικό σχέδιο αντιμετώπισης ατυχημάτων μεγάλης έκτασης, δηλαδή ΣΑΤΑΜΕ, όπως λέγεται. Σημειώνεται ότι οι ανωτέρες εγκαταστάσεις ακολουθούν πιστά συγκεκριμένους κανόνες, μέτρα και όρους για την αντιμετώπιση κινδύνων από ατυχήματα μεγάλης έκτασης σε εγκαταστάσεις ή μονάδες λόγω της ύπαρξης επικίνδυνων ουσιών σύμφωνα με τις οδηγίες ΣΕΒΕΖΟ. Για να γίνει αντιληπτή η ιδιαιτερότητα της περιοχής του Ασπροπύργου ως σημαντικά ευαίσθητη περιοχή ως προς τη ΣΕΒΕΖΟ, σημειώνεται ότι οι εγκαταστάσεις ανώτερης βαθμίδας για την Αττική είναι συνολικά 14, επομένως το Δήμο Ασπροπύργου δραστηριοποιείται, προσέξτε, το 36% των εγκαταστάσεων ανώτερης βαθμίδας Αττικής. Οι αρμόδιες υπηρεσίες στις 14 εγκαταστάσεις αυτές ανώτερης της Αττικής, μεταξύ των οποίων είναι και της περιοχής του Ασπροπύργου. Με την υποστήριξη των εμπλεκόμενων φορείων και εξωτερικών εξειδικευμένων συμβούλων, συνέταξε μετά πολλά χρόνια επικαιροποιημένα ειδικά σχέδια ΣΑΤΑΜΕ, τα οποία και προώθησε προς έγκριση στη Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Τα σχέδια αυτά, και αυτό κρατήστε το κύριε συνάδελφε, εγκρίθηκαν πριν λίγες εβδομάδες και συγκεκριμένα στις 4 Ιουλίου του 2024 και κοινοποιήθηκαν αρμοδίως στην αυτοτελή Διεύθυνση Πολιτικής Προστασίας της Περιφέρειας Αττικής στο χρονικό διάστημα 16-24 Ιουλίου του 2024. Τα ειδικά αυτά σχέδια βρίσκονται και στη διάβγεια για όποιον επιθυμεί να τα δει αναλυτικά. Θα μπορούσα στη δευτερολογία μου θα μπορέσω να αναπτύξω και πιο συγκεκριμένα. Τα επόμενα στη δευτερολογία. Σας ευχαριστώ πολύ τον κύριο Υπουργό. Κύριε συνάδελφε, κύριε Τσοκάνη, έχετε το λόγο για 3 λεπτά για τη δευτερολογία σας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Μια μικρή ανοχή και ευχαριστώ πολύ για την ανοχή σας στην πρώτη τοποθέτησή μου. Κύριε Υπουργέ, πρώτον, αύριο το πρωί, άμα θέλετε να ξεκινήσουμε στις 6 ώρα από το κέντρο της Αθήνας, να δείτε πόσες ώρες θα κάνουμε να φτάσουμε στον Ασπρόπυργο. Να μετακινηθούμε στη Λεωφόρο Δημοκρατίας. Να δείτε ότι θέλουμε πάνω από 40 λεπτά για μία απόσταση 2 χιλιόμετρων. Στη Λεωφόρο ΝΑΤΟ. Στη Λεωφόρο Μεγαρίδος. Να πάμε παρέα στη Θρασιβούλου. Στο Ρουπάκι. Στην Οδό Νόε. Στην Αγίων Αναργύρων. Στην Οδό Χίου. Την Αγίας Μαρίνης. Όπου το ένα φορτηγό κρέμεται μέσα στα χωράφια για να περάσει το άλλο. Στην πάροδο της Αγίου Γεωργίου, να δείτε αν υπάρχουν πεζοδρόμια. Να δείτε πώς μετακινούνται, με τι κίνδυνο οι μαθητές. Με τι κίνδυνο οι εργαζόμενοι την ώρα που πάνε ή σχολάνε από τη δουλειά τους. Να δείτε με τι κίνδυνο περνάνε τις διαβάσεις. Δεν υπάρχει ούτε μία υπέργεια διάβαση σε όλο το Δήμο. Και ακόμα και όπου υπάρχουν πεζοδρόμια, να περπατήσουμε μαζί και να μου πείτε αν τρομάζετε ή όχι, βλέποντας τριαξονικά οχήματα δίπλα σας. Όμως. Στη ζωή λένε χαρτί μιλήσει, καρδιά ραγίσει. Το ΚΚΕ, κύριε Υπουργέ, στις τελευταίες τις ευρωεκλογές βγήκε πρώτη δύναμη στον Ασπρόπυργο με 23%. Γιατί ακόμα και αυτές οι 4 ψήφους που υπερβήκατε το ποσοστό η Νέα Δημοκρατία, να σας ενημερώσουν. Είναι πλασματικές αν μετρηθούν κάποια άκυρα τα οποία υπήρχαν εκείνη τη μέρα. Διαβάστε το και θα ενημερωθείτε. Ζητήστε και από τους συμβούλους σας. Δεύτερον, ο λαός του Ασπρόπυργου, οι εργαζόμενοι που έρχονται στην πόλη μας, είναι εξαγριωμένοι. Λένε, δεν πάει άλλο. Και θα χρησιμοποιήσω τα λόγια του κύριου Παπαθανάση, που έτυχε να είμαι
πριν 10 λεπτά εδώ που τοποθετήθηκε. Λέει, ανάπτυξη, λέει, δεν είναι μόνο οι επιχειρήσεις, αλλά και τα έργα υποδομής που λέτε εσείς. Και δεν υπάρχει κανένα έργο υποδομής. Σε περίπτωση μεγάλου βιομηχανικού ατυχήματος θα καούμε όλοι και όλες. Εργαζόμενοι, κάτοικοι, αλλά και όλο το θριάσιο πεδίο. Μέσα στον Ασπρόπυργο, τον οποίο πρόσφατα επισκέφτηκε ο Πρωθυπουργός και μίλησε για τα έργα και τις υποδομές και το ΕΣΥ, πρόσφατα πέθανε ένας εργαζόμενος επειδή περίμενε 46 λεπτά το ασθενοφόρο. Άλλος εργαζόμενος περίμενε 55 λεπτά το ασθενοφόρο. Και να μου πείτε εσείς από μία ή δύο εισόδους της πόλης πώς θα έρθουν τα ασθενοφόρα για να παραλάβουν όλους αυτούς που έρχονται αντιμέτωποι με τα εργοδοτικά εγκλήματα, με παθήσεις και ασθένειες που δημιουργεί το ίδιο το περιβάλλον, η ίδια καπιταλιστική ανάπτυξη που σκορπάει θάνατο στην περιοχή μας. Να γνωρίζετε ότι το επόμενο διάστημα σε μια ήδη βεβαρημένη περιοχή που παράγεται το 1 τρίτο του καθάριστου εθνικού προϊόντος θα μεταφερθούν στα σύνορα με την περιοχή των Άνω Λιωσίων όλες οι μεταφορικές της Αγίας Άνης. Μήπως δεν θα μεταφερθούν και οι φυλακές του Κορυδαλού? Μήπως δεν γίνονται και δύο τεράστια logistic, το ένα κάτω στην παραλία Σοπύργου, στην παλιά Χαλιβουργία του Μάνεση, όπου θα δημιουργηθεί και λιμάνι χωρίς καμία πρόβλεψη κίνησης των εργαζομένων? Δεύτερο, μέσα στο σταθμό των τρένων απάνω στην περιοχή της Άνω Φούσας. Τρίτον, σκάβουνε μέχρι και το βουνό. Θα βγουνε πίσω από την πόλη μας. Εκείνο που πρέπει να κάνει εδώ και τώρα η κυβέρνηση, επιβάλλεται να πάρει μέτρα να ανοίξει δρόμους μετακίνησης ασφαλής διαφυγής. Πρέπει να πάρθουν μέτρα ούτως ώστε οι κάτοικοι να είναι προετοιμασμένοι. Σε περίπτωση μεγάλου βιομηχανικού ατυχήματος, πώς θα κινηθούν, προς τα πού θα πάνε και πώς θα σωθούν. Τρίτον, θα πρέπει να πάρθουν μέτρα από τους ελεκτικούς οργανισμούς και να δούνε πώς δουλεύουν όλες αυτές οι μεταφορικές εταιρείες, όλες αυτές τα κέντρα ανακύκλωσης, όλες οι παράνομες χωματερές, όλες αυτές οι βιομηχανίες που κάθε βράδυ σας προσκαλώ όλους και όλες να έρθετε να κοιμηθούμε μαζί και να γεμίσουμε μαζί με καρκίνο τα πνευμόνια μας. Χώρια που δεν θα μπορεί κανείς σας να αναπνεύσει στην περιοχή του Ασπροπύργου, της Δυτικής Αττικής και του Θριασίου. Πέρα από όλα αυτά, και το κερασάκι και ολοκληρώνω. Πρόσφατα, από τον περασμένο Δεκέμβριο, μάθαμε ότι πάτε να μας τεινάξετε στον αέρα. Θα μπει σε λειτουργία για λογαριασμό των ελληνικών δηληστηρίων η γραμμή που θα ενώνει τα Λιώσα με τα Μέγαρα. Οπότε θα έχουμε 6 σταθμούς τρένου που θα ανοιγοκλίνουν οι μπάρες 6 φορές την ώρα, άρα μεγαλύτερη κυκλοφοριακή συμφόρηση στην περιοχή, χωρίς καμία υπόγεια γραμμή τρένου. Και το πιο σημαντικό, και ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, και σας ευχαριστώ, αλλά είστε άνθρωπος και με καταλαβαίνετε. Τι θα περνάει η υπόγεια των γραμμών του τρένου? 5 αγωγή με κυροζίνη, βενζίνη, ναύθα, αέριο και υγραέριο, μέσα και δίπλα σε σχολεία, μέσα και δίπλα σε βιομηχανική περιοχή, μέσα και δίπλα σε κέντρα ανακύκλωσης. Αυτή η κατάσταση δεν πάει άλλο. Ο λαός είναι αγανακτισμένος, ξεσηκωμένος. Μπορεί να ακουμπήσει στο ΚΚΕ για να ανατρέψουμε την κατάσταση. Σας ευχαριστώ. Κύριε Υφυπουργέ, έχετε το λόγο για 3 λεπτά για δευτερολογία σας. Κύριε συνάδελφε, οι μεγάλες ελληνικές πόλεις, μεταξύ των οποίων και ο Ασπρόπυργος, αντιμετωπίζουν καθημερινά προκλήσεις γύρω από την τροφοδοσία και ανάγκη για καλύτερη οργάνωση της μεταφοράς, της διανομής αγαθών. Πράγματι, διαπιστώνουμε ότι οι υφιστάμενες υποδομές του οδικού δικτύου χρειάζονται βελτίωση. Η κυβέρνηση γνωρίζει τα προβλήματα και με σεβασμό προς το περιβάλλον και τους πολίτες έθεσε ως προτεραιότητα την εξασφάλιση της οδικής ασφάλειας και της προστασίας των κατοίκων και την κυκλοφοριακή αποσυφόρηση των ήδη επιβαρημένων οδών των πόλεων. Τις αναφέρατε, άλλωστε. Το έτος 2022, το Υπουργείο Εσωτερικών, στην πρόσκληση βελτίωση οδικής ασφάλειας και μάλιστα που χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Ανάκαψης, με δικαιούχοι του εν λόγω προγράμματος ήταν περιφέρειες, χώρες, δήμοι, μεγαλύτερο ίσο των 20.000 κατοίκων, προκειμένου να μπορέσουμε να βελτιώσουμε το οδικό δίκτυο. Και θέλω να σας πω λοιπόν ότι με παρεμβάσεις τέτοιες έχουμε και για τον Ασπρόπυργο ειδική μέρημνα. Στο πλαίσιο της πρόσκλησης εντάχθηκε ο Δήμος Ασπροπύργου με το έργο με τίτλο «Βελτίωση οδικής ασφάλειας στην περιοχή νεοκτίστων του Δήμου Ασπροπύργου, συνολικού προϋπολογισμού 2.800.000 ευρώ».
Σκοπός η μείωση της επικινδυνότητας και η βελτίωση της οδικής ασφάλειας στην περιοχή Νεόκτιστα με άμεσες στοχευμένες επεμβάσεις και βελτιώσεις επί του υφιστάμενου οδικού δικτύου. Τέλος, οι αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας μας ενημέρωσαν ότι στο πλαίσιο του προγράμματος πολεοδομικών μεταρρυθμίσεων Κωνσταντίνος Δοξιάδης και σύμφωνα με σχετική απόφαση του Υφυπουργού, εγκρίθηκε η εκπώνηση μελετών τοπικών πολεοδομικών σχεδίων και ειδικών πολεοδομικών σχεδίων, μεταξύ των οποίων περιλαμβάνονται και εκείνο του Δήμου Ασπροπύργου που χρηματοδοτείται από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων. Τα τοπικά πολεοδομικά σχέδια, κύριε συνάδελφε, διέπονται από τις αρχές της βιώσιμης χωρικής ανάπτυξης, η οποία περιλαμβάνει τις χωρικές, εδαφικές και περιβαλλοντικές διαστάσεις της βιώσιμης ανάπτυξης, καθώς και αυτές που σχετίζονται με την ορθολογική οργάνωση του χώρου. Ειδικότερα στην πρόταση του πολεοδομικού σχεδιασμού του τοπικού πολεοδομικού σχεδίου του Δήμου Ασπροπύργου, θα αντιμετωπιστεί συνολικά το ζήτημα της κυκλοφοριακής οργάνωσης της Δημοτικής Ενότητας Ασπροπύργου, καθώς ο σχεδιασμός αντιμετώπισε εκτά των αναγκών που αφορά σε φυσικούς και τεχνολογικούς κινδύνους. Εξάλλου, λόγω της ιδιαιτερότητας της περιοχής, εκτός του βασικού στελεχειακού δυναμικού στην ομάδα μελέτης, συμμετέχουν διπλωματούχος κοινωνιολόγος μηχανικός, χημικός μηχανικός. Το Υπουργείο αρμόδιος προσέξτε για τον περιορισμό των συνεπειών των βιομηχανικών ατυχημάτων μεγάλης έκτασης. Το Υπουργείο Εσωτερικών είναι ευαισθητοποιημένο σε ζητήματα που αφορούν την καθημερινότητα, μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε, και την ασφάλεια των πολιτών. Γι' αυτό και θα συνεργαστεί και με τα συναρμόδια Υπουργεία. Ήδη συνεργαζόμαστε με τον Δήμαρχο Ασπροπύργου προκειμένου να δώσουμε μία μόνιμη, μία οριστική λύση στο κυκλοφοριακό πρόβλημα της περιοχής του Ασπροπύργου.